Για πάμε να βγάλουμε το μηχανάκι έξω σιγά σιγά. Κάπως έτσι θα ξεκινάνε οι βόλτες μου, παιδιά. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Τι κάνετε, πως είστε, Mike the Cretan. Καιρό είχαμε να τα πούμε. Είμαστε και οι δύο καλά. Και εγώ και η Τρανσαλπίνα. Τα νέα του καναλιού. Λοιπόν, παρά την απουσία, το υλικό που ήδη υπάρχει δουλεύει. Το κανάλι ξεπέρασε τους 100 συνδρομητές πριν από λίγο καιρό. Τώρα πλέον έχω γύρω στους 116 νομίζω. Βγαίνοντας από το Καστέλι τώρα, να σας πω που θα πάμε. Θα πάμε μια μικρή βολτίτσα εδώ λίγο παρακάτω είναι μια εκκλησία, είναι ο Ιερός Ναός του Αγίου Παντελεήμωνα, σε ένα πολύ ωραίο σημείο. Έχω πάει αρκετές φορές, αλλά δεν νομίζω να το έχω γράψει ποτέ σε βίντεο. Έχουμε πει με τον Κρικρή Rider να κάνουμε ένα βιντεάκι μαζί. Ο Κρικρή Riders, για όσοι δεν το ξέρετε, οδηγεί ένα XT660X και το παλικάρι ανεβάζει συνέχεια υλικό με πάρα πολύ χρήσιμες πληροφορίες σχετικά με τον εξοπλισμό, σχετικά με το μηχανάκι, με διαδρομές, Να μπείτε να το τσεκάρετε. Κρικρή Rider Motovlogs. Επίσης πρόσφατα ξεκίνησε και ένα ακόμα κανάλι Motovlogs στην Κρήτη και συγκεκριμένα στο Ηράκλειο. Ένα άλλο κοπέλι, ο Βολταράκης, ο οποίος και αυτός οδηγεί ένα Transalp 6,5. Εδώ θα πάμε δεξιά πάνω. Και αυτός ένα Transalp 6,5 έχει που λέτε. Καλά, δεν χρειάζεται να πω. Όλοι Transalp θα πάρετε μια μέρα, το ξέρετε. Τέλος πάντων, αυτός είναι ο Άγιος Παντελεήμωνας εδώ πέρα. Αυτή η ωραία εκκλησούλα, πετρόχτιστη. Δεν ξέρω πότε έχει χτιστεί, είναι πάντως αρκετά παλιά. Για να δούμε, μπορούμε να κάνουμε έτσι λίγο το γύρω. Όμορφα όμως, έχει ένα ψηλό τσαϊλάκι. Ορίστε. Αυτός είναι ο Άγιος Παντελεήμωνας, έχει εδώ πέρα σκιούλα αρκετή. Κάποιες αλλαγές στο μηχανάκι τώρα τελευταία. Κόκκινα κρυψάκια, ντόμινο, πολύ ωραία, πολύ μαλακά, πολύ ξεκούραστα. Έβαλα και αυτό εδώ το σκατό στα κλειδιά. Έβαλα αυτήν εδώ τη βάση που μπαίνει θήκη για τηλέφωνο, για κινητό, για να έχεις μια βάση για GPS ή οτιδήποτε ό,τι χρειαστεί. Διπλώνει εκεί. Και μια μικρούλα ακόμα αισθητική παρέμβαση εδώ. Άλλαξα τα βιδάκια που κρατάνε το fairing και έβαλα αυτά τα ανωδιωμένα κόκκινα. Έχει κάποιες λεπτομέρειες κόκκινες στο μηχανάκι απάνω, οπότε νομίζω ταιριάζει. Mike. Επίσης άλλαξα και αυτές εδώ τις βίδες, τις πλαϊνές. Κάποια στιγμή, αν το θυμηθώ, πρέπει να φτιάξω λίγο και τον Baxter μου, αλλά το αφήνω αυτό για μελλοντική χρήση. Πάμε. Ανοίξαμε λίγο τη ζελατίνα να πάρουμε λίγο αέρα, γιατί κάνει και κάψα και έχω δρώσει. Βέβαια θα μου πεις τώρα, εντάξει Mike, παλιά μου τέχνη κόσκινο να υδρώνω σαν τον μπούστι.
Άμα κάνουμε λίγο έτσι ελαφρύ κομματάκι, να μην μου παραπονιέσαι ότι δεν θα σπρώξει στα χώματα καθόλου. Σιγά. Πλάκα έχουν αυτές οι κατηφόρες πάντως, έτσι βάζεις μια πρώτη στο μηχανάκι, το αφήνεις να κατέβει και λίγο το βοηθάς με το φρένο. Εδώ βγάζει. Αυτή είναι μία από τις καλύτερες, χειρότερες τροφές της περιοχής. Καλύτερη γιατί είναι σε πολύ ωραίο σημείο, έχει τα δέντρα γύρω κλπ. Χειρότερη γιατί άσφαλτος, παιδιά, δεν είναι άσφαλτος πλέον, είναι σαπούνι. Πάμε. Και γυρνάμε προς Καστέλι τώρα, να πάμε να πιούμε έναν καφέ. Κάμε και ένα άνοιγμα. Φρένο γιατί κυκλοφορούν και κάτι να μην πω. Γεια σας παιδιά.